Το τρίτο γυμνάσιο Εχεδόρου με το έργο τους «Θυμός, Σασμός». Είμαστε μαθητές του Γ1 τμήματος του 3ου Γυμνασίου Εχεδόρου στο Καλοχώρι Θεσσαλονίκης. Συμμετέχουμε στο πρόγραμμα Αγωγής Υγείας με τίτλο «Θυμός, Σασμός. Ανακαλύπτω το καλύτερό μου εαυτό», που υλοποιείται στο πλαίσιο του προγράμματος «Σύγκρουση και Συνύπαρξη» των Πανεπιστημίων University of Wisconsin-Madison των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής και του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Σε μία από τις δράσεις δημιουργήθηκε συζήτηση σχετικά με την ανάγκη να αναγνωρίζουμε τον θυμό μας και προβληματιστήκαμε για το πώς θα τον απαλύνουμε και έτσι πιο εύκολα να το διαχειριζόμαστε. Οι σκέψεις μας καταγράφονταν στον πίνακα και τα αποτελέσματα ήταν η δημιουργία ενός ποίηματος με τον τίτλο «Όταν συγχωρούμε». Στη συνέχεια θα μας ακούσετε να το απαγγέλουμε, καθώς θα σας προβάλλουμε ταυτόχρονα τα όμορφα συννεφόλεξα που δημιουργήσαμε χρησιμοποιώντας τις καταγραμμένες σκέψεις μας κατά τη διάρκεια μιας άλλης δραστηριότητας με τίτλο «Πώς να βλέπω με άλλα μάτια τους ανθρώπους». Όταν συγχωρούμε, ελευθερωνόμαστε από τοξικά συναισθήματα, πίκρα, πόνο, μίσος. Τα μεταμορφώνουμε σε κάτι δημιουργικό, ευεργετώντας και τον εαυτό μας. Ανοίγουμε την αγκαλιά μας στους άλλους. Όταν συγχωρούμε, αναγνωρίζουμε και αποδεχόμαστε τη διαφορετικότητά τους. Δεν σημαίνει ηλίθι ότι αποδεχόμαστε τους πάντες και τα πάντα. Όταν συγχωρούμε, αφήνουμε πίσω μας αυτό που έχει γίνει και προχωράμε μπροστά. Όταν συγχωρούμε, φροντίζουμε τον εαυτό μας. Κανένας δεν γεννιέται καλός ή κακός. Κανένας δεν γεννιέται καλός ή κακός. Καταλαβαίνοντας τα λάθη μας, μπορούμε ευκολότερα να μπούμε στη θέση του άλλου, αυτού που μας πληγώνει. Όταν μετανιώνουμε, συγχωρούμε. Όταν συγχωρούμε, φτιάχνουμε έναν κόσμο καλύτερο. Για όλους! Μια ακόμη...
Μια ακόμη δράση στο πλαίσιο του παραπάνω προγράμματος ήταν να συνεργαστούμε με τους συμμαθητές μας του Γ2 τμήματος, οι οποίοι πραγματοποιούν το πολιτιστικό πρόγραμμα European School Radio και συμμετέχουν στη δημιουργία ραδιοφωνικών εκπομπών που μεταδίδονται στην ομώνυμη πλατφόρμα. Το European School Radio διοργάνωσε διαγωνισμό ραδιοφωνικού μηνύματος διάρκειας 1 λεπτού με θέμα τη φιλία. Δημιουργήθηκε λοιπόν η σκέψη οι μαθητές του Γ2 ως δημοσιογράφοι να καταγράψουν ερωτήσεις σχετικές με το θέμα και στη συνέχεια να καταγράψουν τις απαντήσεις μας. Καθώς ασχοληθήκαμε ιδιαίτερα με αυτό το θέμα μέσω του προγράμματος Τιμός Σεσμός. Ανακαλύπτω τον καλύτερό μου εαυτό. Σας αφήνουμε να απολαύσετε το τελικό αποτέλεσμα. Πες μου για τους φίλους σου. Να σου πω ποιος είσαι. Ρωτάμε τους φίλους μας. Για να μάθουμε. Με τι τρόπο ξεκινάς μια φιλία? Ένας τρόπος με τον οποίο μπορείς να ξεκινήσεις μια φιλία είναι αρχικά να πας σε κάποιο άθλημα, ας πούμε, και εκεί να γνωρίσεις κάποιον που έχει τα ίδια ενδιαφέροντα και από εκεί και πέρα να ξεκινήσετε να κάνετε παρέα. Για σένα είναι εύκολο ή δύσκολο να καταλάβεις ότι κάποιος θα ήθελε τη φιλία σου? Ναι, είναι εύκολο γιατί είμαι κοινωνικός άνθρωπος και μου αρέσει να κάνω γνωριμίες με νέες προσωπικότητες και άμα ταιριάζουμε να κάνουμε παρέα. Πώς μπορεί να χαλάσει μια φιλία? Με ψέματα. Τι θα έκανες για να κρατήσεις μια φιλία για πολλά χρόνια? Δεν θα μαλώναμε, θα είχαμε καλές σχέσεις, θα της έλεγα πολλά πράγματα και γενικότερα θα είχαμε συχνή επικοινωνία. Θεωρείς ότι οι γονείς επηρεάζουν τα παιδιά τους σχετικά με τις φιλίες τους? Ναι, διότι θέλουν οι γονείς μας να ξέρουν με ποιους συναναστρεφόμαστε και με ποιους και τι κάνουμε εκείνη τη στιγμή όσο είμαστε εμείς μόνοι και έξω. Θα μπορούσες να γίνεις φίλη με άτομα από άλλη χώρα? Ναι, θα μπορούσα να γίνω φίλη με άλλα άτομα από μια άλλη χώρα. Θα μπορούσα να εξελίξω τις γνώσεις μου σε άλλους πολιτισμούς, θρησκείες και γλώσσες. Εκπροσωπούμε τα 3 τμήματα της Β' τάξης του Γυμνασίου Εχεδόρου, στο Καλοχώρι Θεσσαλονίκης. Στο μάθημα των θρησκευτικών, μελετώντας τη θεματική ενότητα Α, την υποενότητα 4. Η ζωή της πρώτης εκκλησίας γίνεται το πρότυπο μιας νέας κοινωνίας. Κάναμε μια έρευνα σε σχέση με τον εξής προβληματισμό. Ο Ιησούς Χριστός, με τη διδασκαλία του, μέσω των παραβολών, με τα θαύματα, αλλά και με τη στάση που κράτησε σε διάφορα περιστατικά, μας έκανε προτάσεις ζωής, ώστε να μπορούμε να ζούμε αρμονικά στη σχέση μας με το Θεό, αλλά και μεταξύ μας. Να καταγράψεις ποια θεωρείς ως 3 σημαντικότερα χαρακτηριστικά που θα επιθυμούσες να έχει η κοινωνία στην οποία ζεις. Σε κάθε τμήμα διαβάστηκαν οι απαντήσεις των μαθητών και καταγράφηκαν στον πίνακα. Στο τέλος, καταμετρήθηκαν οι κοινές απαντήσεις και έτσι διαπιστώσαμε ποιο είναι το σημαντικότερο χαρακτηριστικό που επιθυμούν οι μαθητές μας για τον κόσμο μας. Στο Β1, το ότι όλοι οι άνθρωποι είναι ίσοι, δηλαδή έχουν την ίδια αξία. Στο Β2, ότι είναι σημαντικό να μετανιώνουμε για τα λάθη μας και να συγχωρούμαστε γι' αυτά, αλλά και να συγχωρούμε και εμείς τα λάθη των άλλων. Για το Β3, σημαντικότερο χαρακτηριστικό μιας ιδανικής κοινωνίας είναι να μην βάζουμε ταμπέλες ο ένας στον άλλον, να μην κάνουμε μεταξύ μας διακρίσεις. Διαπιστώνουμε λοιπόν ότι οι σκέψεις των μαθητών διαφέρουν ανάλογα με το τμήμα, αλλά και ταυτόχρονα σχετίζονται μεταξύ τους. Έτσι, καταλήξαμε στο εξής μήνυμα που θέλουμε να μεταφέρουμε μέσω αυτού του μαθητικού συνεδρίου σε όλους. Να μην κάνουμε μεταξύ μας διακρίσεις, γιατί όλοι οι άνθρωποι είμαστε ίσοι και γι' αυτό είναι σημαντικό να μετανιώνουμε και να συγχωρούμε. Σας ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας.
Αυτό ήταν το πρώτο έργο του Τρίτου Γυμνασίου του Εχεδόρου. Τώρα πάμε να περάσουμε στο δεύτερο έργο τους, με τίτλο «Ανθεκτικότητα και σεβασμός». Παρακαλώ να θυμάστε το τρίτο γέλ Εχεδόρου και να προσέλθει στα παρασκήνια για να προετοιμαστεί. Ευχαριστώ. Κυρίες, Κυρίες, κύριοι, αγαπητοί συμμαθητές και αγαπητές συμμαθήτριες, καλή σας μέρα. Είμαστε μαθητές και μαθήτριες από την πρώτη γυμνασίου και συγκεκριμένα από το Α2 τμήμα του Τρίτου Γυμνασίου Εχεδόρου, το οποίο βρίσκεται στο Καλοχώρι Θεσσαλονίκης. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή μας να συμμετέχουμε σε ένα μαθητικό συνέδριο με θέμα την πρόληψη της βίας και την ειρηνική συμβίωση στο σχολείο. Σήμερα θα σας μιλήσουμε για μια δημιουργική διαδικασία που μοιραστήκαμε με τους συμμαθητές, τις συμμαθήτριες και τις καθηγήτριές μας με θέμα και επιδιωκομένο στόχο την καλλιέργεια της ανεκτικότητας και του σεβασμού ως ασπίδες προστασίας από τη βία. Τη φετινή χρονιά μετάβαση στο γυμνάσιο και στο πλαίσιο της προσαρμογής μας στο σχολείο, μας απασχόλησε ιδιαίτερα το θέμα των διαπροσωπικών σχέσεων, οι συγκρούσεις στον χώρο του σχολείου και η απάθεια που επιδεικνύουν οι μαθητές και ως προς τη διαδικασία της μάθησης, αλλά και ως προς φαινόμενα βίας που συμβαίνουν κοντά τους. Ως απόρρια, αναδύθηκε η αναγκαιότητα της καλλιέργειας της ανεκτικότητας και του σεβασμού στον άλλον. Γενικά, με βάση τις διεθνείς πηγές, η προσαρμογή των παιδιών σημαίνει κοινωνική αλληλεπίδραση που έχουν τα παιδιά με τις κοινωνικές ομάδες και το κοινωνικό τους περιβάλλον. Φαίνεται ότι η προσαρμογή των μαθητών έχει διαφορετικές εκφράσεις για διάφορους λόγους. Για παράδειγμα, τα παιδιά αναπτύσσουν φιλίες. Για να γίνει αυτό, τα παιδιά πρέπει να κατανοούν όλες τις προσωπικές ικανότητές τους. Αυτό μπορεί να συμβεί όταν συμμετέχουν σε σχολικές δραστηριότητες ή συναναστρέφονται με άλλους μαθητές. Επίσης, η προσαρμογή στο σχολείο περιλαμβάνει την ανάπτυξη των προσωπικών τους κινητήρων και της αυτοεκτίμησής τους. Η αφόρμηση για την ανασχόλησή μας με το θέμα της βίας ήταν η διαπίστωση ότι δυστυχώς στις μέρες μας συσπούν συχνά φαινόμενα βίας, ενδοσχολικής αλλά και εξωσχολικής, με θύματα αλλά και θύτες μαθητές. Κάποια τα αντιμετωπίσαμε δίπλα μας, για κάποια μάθαμε από ταινίες και βίντεο που παρακολουθήσαμε μέσα στην τάξη. Αποτέλεσμα βίας στο άτομο. Προσπαθήσαμε να έρθουμε στη θέση του θύματος και αναλογιστήκαμε τα αποτελέσματα της βίας στο άτομο. Σκεφτήκαμε ότι χάνει τη γαλήνη και την ηρεμία του, γεμίζει απεσιοδοξία και κλείνει στον εαυτό του. Περιορίζεται η ελευθερία του με συνέπεια να μην μπορεί να εκφραστεί. Εξευτελίζεται η ανθρώπινη αξιοπρέπεια και αξιοποιώνεται η ανθρώπινη αξία. Αίτια βίας και επιθετικότητας. Η προϋπόθεση για να δημιουργήσει κάποιες κοινωνικές σχέσεις και να έχει κοινωνικές δεξιότητες. Το συστημικό μοντέλο δίνει έμφαση στο γεγονός ότι όταν ένα άτομο αλληλεπιδρά με το περιβάλλον, τότε οι δεξιότητες που αναπτύσσονται ενεργοποιούν το χαρακτηριστικό της προσαρμοτικότητας και έτσι ένα άτομο μπορεί να αντιμετωπίσει οποιαδήποτε κατάσταση συμβαίνει. Μέσα από τα προηγούμενα συνάγεται ότι τα παιδιά δείχνουν τη συμπεριφορά που δεν είναι κοινωνική αποδεκτή, όπως η επιθετικότητα, και αυτή η κατάσταση προκύπτει από την αδυναμία κοινωνικοποίησης. Σχολείο και πρόβληψη βίας. Τα παιδιά παίρνουν μεγάλο μέρος της ζωής τους στο σχολείο, όπου συνειδητοποιούν έννοιες όπως εργασία, συνεργασία, συναγωνισμός, ευγενής παραχώρηση, σεβασμός, ενσυναίσθηση και πολλές άλλες. Για όλους τους παραπάνω λόγους, η κοινωνική ανάπτυξη του παιδιού επηρεάζεται από τις
από την κατάσταση που επικρατεί μέσα στο σχολείο και την έκταση που θα λάβει η κοινωνικοποίησή του μέσα σε αυτή την περιοχή. Αν το σχολείο δεν επιτελέσει επιτυχημένα το ρόλο του, τότε η κοινωνικοποίηση των μαθητών και μαθητριών θα είναι ημιτελής και υπάρχει το ενδεχόμενο μαθητές ή μαθήτριες να οδηγηθούν σε παραβατικές συμπεριφορές και συγκρούσεις. Πρόληψη παραβατικών συμπεριφορών και συγκρούσεων. Πρακτικές. Όλα αυτά μας θορύβησαν και μέσα από τον διάλογο και τη συζήτηση προέκυψε το αίτημα για την εφαρμογή πρακτικών που θα προλαμβάνουν τις παραβατικές συμπεριφορές και τις συγκρούσεις και θα προάγουν την ειλικρινή συμβίωση. Δημιουργία θεατρικής ομάδας. Μία πρακτική ήταν η δημιουργία θεατρικής ομάδας. Δημιουργήσαμε θεατρική ομάδα με συμμετοχή μαθητών από όλες τις τάξεις με στόχο την καλλιέργεια της ενσυναίσθησης. Μέσα από τις πρόβες γνωρίσαμε, συζητήσαμε, προβληματιστήκαμε, νιώσαμε, λυπηθήκαμε, χαρήκαμε και ήρθαμε στη θέση του άλλου. Δημιουργία σταυρόλεξου. Επιπλέον, συζητώντας για τη βία και προσπαθώντας να την ορίσουμε και να ορίσουμε τι την καθιστά βία, την καθιστά κάποιον θήτη και τι θύμα. Δημιουργήσαμε σταυρόλεξο χρησιμοποιώντας τους βασικούς όρους της βίας. Σταυρόλεξο. Αυτό είναι το σταυρόλεξό μας, το οποίο αναφορά όρους της βίας. Ανάγνωση λογοτεχνικού βιβλίου. Επιπρόσθετα, αποφασίσαμε να διαβάσουμε στα πλαίσια της φιλαναγνωσίας τον μικρό πρίγκιπα του Εξιπερί για να κάνουμε μαζί του το ταξίδι της δημιουργίας των φιλικών σχέσεων και της αντιμετώπισης του καινούριου με σεβασμό. Δημιουργία αφίσας. Επιστέγασμα όλων των παραπάνω ήταν η δημιουργία αφίσας με σύνθημα «Κατά της βίας», εμπνευσμένο από στίχο του γνωστού ποιητή Ντίνου Χριστιανόπουλου. Η αφίσα μας. Αυτή είναι η αφίσα μας. Ελπίζουμε να καταφέραμε να αποτυπώσουμε την προσπάθειά μας για να προχωρήσουμε όλοι μαζί αρμονικά και ειρηνικά στο σχολείο. Σας ευχαριστούμε θερμά για τον χρόνο σας και την προσοχή σας. Καλή συνέχεια.